Εγώ δεν είχα μαγαζί, με τσιμπούκια, τώρα στο Δήμο και το Χάιτο. Στο δικό μου και το Δήμο. Τσιμπούκια, τσιμπούκια, τσιγάρο. Τσιμπούκια, τσιμπούκια. Τη βλέπεις τη μόνα του Κυρίτσα. Δώσω μια πουνιά στην πότα του Κυρίτσα. Και την πότα, τη ξένη. Εκεί θα σε στείλω. Θα στάσω μια ανάποδη, σε στείλω στην πότα του Κυρίτσα. Εκεί, στην πότα. Άρα, γάτο πίνεις από αυτό. Δώσω μια στείλω στην πότα του Κυρίτσα, Θα σου μιλάω. Εγώ είμαι πολύ αστιός, αστυνομικός είμαι εγώ. Συμμετοχώ εγώ. Καμπίζεις. Καμπίζεις. Αυτός καμπίζει. Αυτός ναι, καμπίζει. Για πέρα το τσιγάρο. Το τσιγάρο. Σβήστο. Μισή σαγό με τσιγάρο και με καμπίζεις. Θα σε πάω στην αστυνομία, σε πάω. Εκεί που είναι οι πότες, σε πάω στην πλακία, σε πάω. Και σένα. Τώρα! Ας σήκθει από εδώ πέρα. Θα στάω στους καμία, θα στέλνει την πότα και Κυρίτσα και την πότα. Σε κάνω πάω εκεί μέσα. Κάνει που σου βγαίνει το παιδί, του πρώτο του φωνάζει το. Κάνα το κάνω. Ξέρω για μένα. Θα πάω από εδώ, ξέρω. Δεν βρίσκω εμένα. Έλα, άλλο κομμάτι κάτι. Χρειάζεται. Αφού καμπίζεις θα χρειάζεσαι. Εγώ δεν κάνω με πιέσεις, μου βγάζεις το χέρι. Θα με κράτεις. Πιέσεις όλες. Πιέσεις.